βλέψε σε θεωρούσιν ότι απογεγγύλιστε ο λίθος ήγαρ μέγας πόδρα και εισελθούσε εις το μνημείον των νεανίσκων καθήμενων εν της δεξής περιπευλημένος στολή λευκή και εξεθαβήθησαν. Ότε λέγει αυτές μη εκθαβήστε, Ιησούς ζητείτε των ζαρινών των εσταυρωμένων, γέρνη ουκ στην όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αν υπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας στη Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεσαι καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτός τρόμος και